ροζ, ενώ εάν τρομάξει το πρόσωπό της γίνεται άσπρο. Είναι ο μικρότερος λίπος ο οποίος υπάρχει και γι' αυτό το λόγο το ράφος είναι τόσο μικρό και γαμψό ώστε να μπορεί να εισχωρεί στα πιο δύσκολα σημεία ενός κουφαριού. Επειδή έχει να αντιμετωπίσει μεγαλύτερα πουλιά τα οποία όταν αντιμετωπίσουν το μικρό κουφάρι θα φάνε το περισσότερο κρέας και θα φάνε πιο γρήγορα από αυτήν. Γι' αυτόν τον λόγο με τη βοήθεια του ράφους κάνει όλη αυτή τη μικρή χειρουργική επέμβαση στα νεκρά ζώα. Το πουλί αυτό έχει ένα μύθο που την ακολουθεί, όπου κάποτε στην Αφρική υπήρχε μεγάλη ξηρασία και οι ηθαγενείς έπρεπε να κάνουν μια θυσία ενός κουφαριού, το οποίο όμως έπρεπε να το μεταφέρουν ψηλά στον ουρανό. Γι' αυτόν τον λόγο ζητήσαν την βοήθεια των πουλιών. Κανένα πουλί δεν δέχτηκε να κάνει αυτή τη μεταφορά παρά μόνο το συγκεκριμένο, θεωρώντας ότι με αυτή την πράξη θα γίνει πιο συμπαθή στα υπόλοιπα πουλιά. Έκανε τη μεταφορά και λένε ότι έφτασε τόσο κοντά στον ήλιο που για αυτόν τον λόγο το πρόσωπό της έγινε τόσο κόκκινο. Συνεχίζουμε με το Μίμη, ο οποίος Μίμης είναι και αυτός πτωματοφάγος, τρώει δηλαδή νεκρά πουλάκια, σαύρες, σπίδια, ψάρια και κομμάτια κρέας. Κατά την περίοδο της αναπαραγωγής η κεφάλι του γίνεται έντονα κόκκινο και με αυτόν τον τρόπο υποδηλώνει ότι θέλει να ζευγαρώσει. Επίσης τα πόδια του κανονικά είναι μαύρα, αλλά επειδή κάνει την ανάγκη του πάνω στα πόδια του, γι' αυτό τον λόγο και είναι άσπρο, για να διατηρείται όμως δροσερότητα. Εδώ βλέπουμε τον Αλή. Ο Αλή και η Αΐσα, λευκόπλαιο της Δυτικής Αφρικής. Ονομάζεται λευκόπλαιο γιατί η πλάτη είναι πιο άσπρη από το υπολείπο. Και αυτή είναι οματοφάγα πουλιά. Είναι η αμέσως επόμενη που έχει αντιμετωπίσει η Εβίτα. Είναι πουλιά τα οποία για να πετάξουν, επειδή είναι βαριά, χρησιμοποιούν τα θερμά νοτικά ρεύματα. Γι' αυτό για να περάσουν μεγάλα και βαριά, ώστε να έρχονται χαμηλά τα ρεύματα και τους βοηθάνε και σηκώνουν. Με αυτόν τον τρόπο μπορούν να κάνουν μικρές και μεγάλες κοινωνικές πτήσεις χρησιμοποιώντας τον αέρα. Πέταξε φίλε! Βλέπετε τώρα την Αΐσα, η οποία κάνει κύκλο γύρω από την περιοχή και θα κάτσει στο πιο υψηλό σημείο. Εντάξει, σχεδόν, στη μέση κάτι τώρα, αλλά είναι κάτι. Και από εκεί παρατηρεί, εάν τυχόν κάποιο ζώο ή άνθρωπος είναι νεκρός ή έτοιμο θάνατος. Και μόλις τον εντοπίσει, κάθεται, προσγειώνεται κοντά του και ξεκινάει να τον μολογάει. Πώς εντοπίσει επίσης, υπάρχει μια κραυγή. Αυτή η κραυγή ειδοποιεί τους υπόλοιπους ότι όχι, εδώ φύγητο. Δεν πέρασε από πάνω. Είναι ότι έχουν σχεδόν γυμνό λαιμό. Έχουν αυτό το κοντό φτέρωμα το οποίο τους βοηθάει πάρα πολύ επειδή σχολούν με το κεφάλι στα νεκρά ζώα. Δηλαδή με το ράφος τους ανοίγουν το κεφάλι και τρώνε. Γι' αυτό το λόγο, και επειδή λένε συχνά, γι' αυτό το λόγο είναι πιο εύκολο για να καθαρίζεται, αλλά και επειδή δεν χρειάζεται στις πτήσεις. Οι ηθαγενείς πιστεύουν ότι αυτά τα πουλιά μπορούν να προβλέψουν το μέλλον και ιδίως το θάνατο. Γι' αυτό το λόγο τους σκοτώνουν και τρώναν την καρδιά τους. Όπως συμβαίνει ακόμα και σήμερα και με τους χιμπατζίδες. Τους σκοτώνει για να φάνε το κρέας τους, πιστεύοντας ότι θα γίνουν πιο δυνατοί, επειδή οι χιμπατζίδες είναι 5 φορές δυνατότεροι από εμάς.